άνθρωπος πρώτος. Σαν να μην υπήρξαμε ποτέ, κι όμως πονέσαμε από τα βάθη. Ούτε που μας δόθηκε μια εξήγηση για το άρωμα των λουλουδιών τουλάχιστον. Η άλλη μισή μας ηλικία θα περάσει χαρτοπέζοντας με το θάνατο στα ψέματα. Και λέγαμε πως δεν έχει καιρό η αγάπη να φανερωθεί ολόκληρη. Μια μουσική άξια των συγκινήσεών μας δεν ακούσαμε. Βρεθήκαμε σε ένα διάλειμμα του κόσμου, ο σώζον εαυτόν σωθήτο. Θα σωθούμε από μια γλυκύτητα στεφανωμένη με αγκάθια. Χαίρεται άνθη σιωπηλά με τον γαλλίκον την περισυλλογή. Ο τρόμος εκλεπτύνεται στην καρδιά σας. Ενδότερα ο Κύριος λειτουργεί, ενδότερα υπάρχουμε μαζί σας. Δεν έχει η απαλή ψυχή βραχώδη πάθη και πάντα λέει το τραγούδι της υπομονής. Ω, θα γυρίσουμε στην ομορφιά μια μέρα. Με τη θυσία του γύρω φαινομένου θα ανακαταλάβει η ψυχή τη μοναξιά της. Τα πουλιά δέλεαρ του Θεού. Αποσπάσματα διαλόγων. Ένα. Να γυρίζεις, αυτό είναι το θαύμα. Με κουρελιασμένα μάτια, με φλογωμένους κροτάφους απ' την πτώση, να γυρίζεις στην καλή πλευρά σου. Πεσμένος αισθάνεσαι την κόλαση που είναι η αιτιότητα, το στήθος ως σαν συστατικό του αέρα, τα βήματα χωρίς προοπτική. Κι όμως στη χειμωνιάτικη γωνία ο καστανάς περιβάλλεται από σένα. Κόψε ένα τραγούδι απ' τάνθη με δάχτυλα νοσταλγικά. Να γυρίζεις, αυτό είναι το θαύμα. 2. Θα περάσουν από πάνω μας όλοι οι τροχοί. Στο τέλος τα ίδια τα όνειρά μας θα μας σώσουν. Αγάπη μείνε στην καρδιά. Αυτό σας είναι ο κανόν του τραγουδιού σου. Με την αγάπη θα σηκώσουμε την απελπισία μας από το αμπάρι του κορμιού. Δεν είναι φορτίο για τη χώρα των αγγέλων η απελπισία. Και προπαντός ας μην αφήσουμε την αγάπη να συνοστίζεται με τόσα αισθήματα. 3. Άπλωσε η γαλήνη τα φτερά της ως αναλυσμόνητος κύκνος ονείρου σε αυτά τα έρημα νερά. Κάτι νιώθω σήμερα βλέποντας τα πουλιά. 4. Η αγωνία μου υψώνεται ως τα εδελβάης άνθη. 5. Τα όνειρα βλαστεί στο στήθος, κλίματα μες στην καρδιά, διαιώνια εκδικούνται το χώμα, σκοτώνοντας εμάς. Η συντομία του ονείρου τρέχει μες στα χαράματα το ελάφι, που είναι η χαρά μου, τόσος αντίλαλος εδώ που κατοικώ, ένα πουλί από καπνό, αν έρχεται στο ξημέρωμα. Ιδού ο τρέχον έχει σφάξει το αρνί στις πηγές των υδάτων. Θριαμβική νεφέλη, όχημα παλαιό, ιδού ο τρέχον και το σύρουν άλογα τρυπημένα στα λάμποντα πλευρά. Μέσα στο όχημα βρίσκομαι και πηγαίνω προς τον άγνωστο προορισμό μου. Μικρή κλίμαξ της ψυχής και του θανάτου. Με λίγα ρούχα αιματωμένα βρέθηκε νεκρός στη θερινή σελήνη και οι φιλοσχές του έδιναν τώρα τη δόξα που είναι πάνω από τις επιθυμίες, καιρός ακίνητος στους ήχους τους καθηγιασμένους. Είχε μια φοβερή πληγή στην καρδιά του κι άλλες ακόμη στη λεκάνη, στα χέρια, μέσα στο σελινόφος. Έβγαινε από όλο το σώμα του η ομορφιά, σμίγοντας με τα χώματα. Και μια στιγμή ο Θεός έστειλε άγγελους γύρω του, άνθη φλογερά, η μάτια από λευκή σιωπή. Της νύχτας η κλίμαξ αυτός ανέρχεται με λίγα ρούχα αιματωμένα. Όταν παρέτυχα στη νύχτα που έλεγαν «Ο Άγιος θα περάσει απόψε», δεν το πιστεύετε ίσως, αλλά όμως έτρεμαν τα δάχτυλά της,
θάνατος έκρουε τα φύλλα και ακούονταν φωνές ακίνητα και εκοφαντικά τα νέα μου βήματα. Οι άρρωστοι γέμιζαν το χώρο με στεναγμούς, άλλοι με υψωμένα μάτια στο ξεχύλισμα των άστρων, άλλοι μου φάνηκαν όρθιο χώμα. Γυρεύοντας μοναχικός, εν μέσω των κινδύνων αισθάνεσαι την τελειότητα της στιγμής. Θυμήθηκα τα λόγια του φίλου, τις ταλαντεύσεις του φίλου πριν λίγα λεπτά, καθώς έπεφτε από χέρι αδιάφορο. Με τις βροχής την ευωδιά στο ελληνικό τοπίο, άνθιο άνεμος και ώρες στο σώμα μου ή στα δέντρα, τελειωμένες αισθήσεις εδώ ψηλά προς τα ουράνια, μαύρες οπόρες οι πιστοί πεσμένες και το μέλι σπάζοντας τους φλοιούς έσμιγε χώμα και καρπό. Είμαστε σαν την πανάρχαια ανακάλυψη της φωτιάς ωφέλιμη στο Θεό, γιατί είμαστε αναφέρετοι καλόγεροι σε αυτή την ερημιά, νόμοι μέσα στο θάνατο. Η φωνή του ηλικιωμένου ακούστηκε στις αμυγδαλιές κι ύστερα πάλι τα μαύρα σου μαλλιά πώς χάνονται στα βροχερά δωμάτια. Φως άπτυσα σε τυλίνες των στραγαλάδων, σε αρχαίγωνα ρούχα, μια γριά βυθισμένη που διάβαζε το συναξάρι. Εν μέσω των κινδύνων πλησίασα γυρεύοντας μοναχικός, έφτυναν πασατέμπο οι ανυπόμονοι, μα δε θυμάμαι πια όταν κάποιος φώναξε. Επτά είναι οι φλόγες του στήθους. Άνθρωπος ο ασυγχώρητος υπό το σεληνόφως. Άνθρωπος ο συγχώρτος υπό το σεληνόφως. Σχέδιο για το μέλλον του ουρανού. Ουρανέ ολόκληρε ανοίγει το άνθος της φωνής μου ψηλά. Έφυγαν όλα τα πουλιά μου τον χειμώνα. Δεν προσμένω σε αυτούς τους τόπους, ελευθερώνω, αγγίζοντας έρημος το γερασμένο τοίχο της βροχής, και όπως έρχεται απ' την αύριο, με το φάσμα του τρόμου διασταυρώνομαι πάλι. Δεν είναι πια η άνοιξη, δεν είναι καλοκαίρι, μα εγώ ας ανοίξω το βήμα και δω λησμονημένος να δείξω την αιωνιότητα. Έχω άλλωστε τα φτερά, ταξιδεύω πάνω απ' τα γλυκύτερα βάσανα του καλοκαιριού, την ομορφιά του αέρος. Ακούω τους ήχους των τυμπάνων σου μελλοντικέ, όμως λυτρώσου από μας. Πίσω δεν πάει ο καιρός, μονάχα σέβεται το κορμί μετάνθη του. Ιδού λοιπόν γιατί το συντρίβει. Λησμόνησέ μας. Ακούω τη χαρά σου, πολιτεία του Θεού υπάρχεις. Αλήθεια και δρόμος, αργυρόχρωμα, κλαδιά κάτω από τη σελήνη. Η μυρωμένη η πορτοκαλιά, το ρόδι, ευτυχισμένο λάλημα του πετινού. Όταν λαλεί ο πετινός, πως σχίζει την καρδιά μου, τι ερημιά διαλαλεί στο σάπιο μεσημέρι. Από χειμώνα σε αισθάνομαι πολιτεία του έρωτα, ο ήλιος ανατέλει και τους πεθαμένους ίσκιους, ένα φως πανάρχαιο σάβανο τυλίγει, δένοντας σε λάμψεις τη μουσική μου.